Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε προφιτερόλ, αυθεντικό προφιτερόλ όμως, με δικά μας σουδάκια. Έτσι, όσοι βαριόσαστε μπορείτε να πάρετε κρουασάν και να τα βάλετε. Εγώ θα σας δείξω όμως την κανονική συνταγή. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Εδώ έχω βάλει 800 γραμμάρια γάλα φρέσκο, έτσι, πλήρες. Εδώ έχω 300 γραμμάρια κρέμα γάλακτος, 100 γραμμάρια νησεστέ, 20 γραμμάρια κακάο, 4 κρόκους αυγών και ένα κανονικό. Δηλαδή ένα ολόκληρο. 4 κρόκους αυγών και ένα ολόκληρο αυγό. 2 βανίλιες και 130 γραμμάρια ζάχαρη. Θα ανακατέψουμε και θα ανάψουμε τη φωτιά μας. Τα αφήνουμε στη φωτιά να ξεκινήσει να πίζει ανακατεύοντας συχνά. Εντάξει. Λοιπόν, έχω αρχίσει και πίζει η κρέμα μας. Δίνουμε τη φωτιά και ρίχνουμε 400 γραμμάρια, είναι 200 γραμμάρια κουβερτούρα και 200 γραμμάρια κουβερτούρα γάλακτος. Εντάξει, 400 γραμμάρια το σύνολο. Και ρίχνουμε και 150 γραμμάρια βούτυρο. Ανακατεύουμε καλά γιατί θέλουμε να λιώσει και το βούτυρο και η σοκολάτα. Θα σκεπάσουμε με μεμβράνη γιατί δεν θέλουμε να μας κάνει πέτσα. Λοιπόν, και εφόσον βάλαμε τώρα μεμβράνη θα το βάλουμε στο ψυγείο μας. Πάμε τώρα να φτιάξουμε την κρέμα για τα σου. Είναι η κρέμα που θα γεμίσουμε τα σου. Λοιπόν, έχω 300 γραμμάρια γάλα, 200 γραμμάρια κρέμα γάλακτος, 2 κρόκους και ένα αυγό, 100 γραμμάρια ζάχαρη, 40 γραμμάρια νησεστέ. Θα ρίξουμε 2 βανίλιες, θα ανακατέψουμε και θα ανάψουμε τη φωτιά μας. Αρχίζει και πίζει και κλείνουμε τη φωτιά μας. Βλέπετε πως έπαιξε. Δεν χρειάζεται, έχει φωτιά ήδη η κατσαρόλα και έτσι πίζει η κρέμα μας. Λοιπόν, 100 γραμμάρια βούτυρο, και τη βάζουμε και αυτή στο ψυγείο να κρύο. Τώρα να φτιάξουμε τη ζύμη για τα σου. Έχω βάλει στην κατσαρόλα μου 250 γραμμάρια νερό. Θα βάλω 20 γραμμάρια ζάχαρη, μία τσιμπιά αλάτι, 100 γραμμάρια βούτυρο και θα ανάψω τη φωτιά μου. Και εφόσον έχει λιώσει, ρίχνουμε 140 γραμμάρια αλεύρι. Αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Τώρα χαμηλώνουμε λίγο τη φωτιά, θα αρχίσει να πίζει. Και τι θέλουμε, θέλουμε να ανακατεύουμε συνέχεια για να φύγει η υγρασία. Όσο περισσότερο το αφήνετε πάνω, τόσο περισσότερο φεύγει η υγρασία. Μεταφέρουμε σε ένα μπολ για να σταματήσουμε τον βρασμό. Και τώρα θα πρέπει να την αφήσετε τουλάχιστον 10 λεπτά να κρυώσει. Λοιπόν, εγώ το χτύπησα λιγάκι στο μίξερ, βλέπετε, έχει κρυώσει, δεν βγάζει πλέον αχνό.
Οπότε τι κάνουμε? Ξεκινάμε σιγά σιγά να ρίχνουμε ένα-ένα αυγό μέσα. Θέλουμε αυγά περίπου των 50 γραμμαρίων, θα πάρει 4, 3 με 4. Αν πάρει 5 θα είναι ακόμα καλύτερα. Θα τη δούμε τη ζύμη, θα σας δείξω πως είναι σε υφή. Ρίχνουμε το δεύτερο αυγό. Το τρίτο. Βγάζουμε πλέον το μίξερ και δουλεύουμε με το χέρι. Βλέπετε, έχουμε μία ζύμη η οποία πλέον είναι λία. Λοιπόν, θα την μεταφέρουμε τώρα σε κορνέ. Έχουμε ανάψει το φούρνο μας στους 200 βαθμούς αντιστάσεις. Θα βάλουμε στις 4 γωνίες από λίγο, γιατί δεν θέλουμε την ώρα που ψήνεται να σηκωθεί η λαδόκολλά μας. Και τώρα τι θα κάνουμε? Θα αρχίσουμε να κάνουμε ροζέτες με απόσταση μεταξύ τους. Εφόσον φτιάχνουμε τις ροζέτες θα βουτάμε το χέρι μας λίγο σε νερό και απλά θα πιέζουμε λίγο για να σταματήσουν, για να φύγουν οι μυτούλες. 10 λεπτά στους 200 βαθμούς, βλέπετε πως είναι? 10 λεπτά στους 200 βαθμούς και μετά θα χαμηλώσετε στους 180 άλλα 15 με 20 λεπτά. Όση ώρα ψήνονται δεν θα ανοίξετε σε καμία περίπτωση στο φούρνο, γιατί θα γίνουν μία μάζα. Λοιπόν, τα σουδάκια μας είναι έτοιμα. Κοιτάξτε τι ωραία που είναι. Βλέπετε. Λοιπόν, θα πάρουμε την κρέμα μας, θα τη μεταφέρουμε σε ένα μπολ. Απλά κάνετε αυτά τα πράγματα, τίποτα άλλο. Θα πάρουμε τα σουδάκια μας, θα τα κόψουμε λιγάκι. Τα σκεπάζουμε και τώρα είμαστε έτοιμοι αυτά για να μπουν μέσα στο προφιτερόλ μας. Πάμε τώρα να φρατέψουμε λίγο και την σοκολατένια κρέμα μας. Θα τη βάλουμε, πάμε να την χτυπήσουμε λίγο. Θα ρίξουμε λίγη κρέμα γάλακτος, γιατί δεν τη θέλουμε σφιχτή. Σε αυτό το στάδιο μπορείτε να βάλετε και φυτική αν θέλετε. 100 γραμμάρια είναι το σύνολο. Είμαστε έτοιμοι. Βλέπετε πως στέκεται. Είναι αυτό που σας είπα στην αρχή, ότι δεν είχαμε τελειώσει ακόμα. Έτσι, πάντα θέλει λίγο παραπάνω κρέμα. Λοιπόν, παίρνετε μπολάκια μίας χρήσης. Αν δεν έχετε μπορείτε να βάλετε κάλλιστα και γυάλινα. Εφόσον βάλαμε από μία κουταλιά, βάζουμε μέσα και ένα σου. Αν τα σου μας είναι μικρά μπορούμε να βάλουμε και 2. Θα πάρουμε από την κρέμα μας. Λοιπόν, εδώ έχω 400 γραμμάρια κρέμα γάλακτος full λιπαρά και εδώ έχω 600 γραμμάρια σοκολάτες. Πάμε να φτιάξουμε τώρα την κανάζ που θα πέσει από πάνω. Εντάξει, χαμηλά τη φωτιά μας, να αρχίσουν να λιώνουν σιγά σιγά οι σοκολάτες. Έβαλα 2-3 κουταλιές σπορέλαιο. Και τώρα τι θα κάνουμε? Θα πάρουμε το μπολάκι μας και θα βάλουμε σοκολάτα. Λοιπόν, αυτά τώρα θα τα βάλουμε στο ψυγείο. Θέλουμε να σφίξει λίγο η σοκολάτα μας για να μπορέσουμε από πάνω να στολίσουμε με σαντιγί, εντάξει. Λοιπόν, κατά αυτόν τον τρόπο θα τα στολίσουμε όλα. Εντάξει.
Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή θα σας την ευάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.